από τον βίον των Αγίων μας. Την Παρασκευή 9 Μαΐου, η Εκκλησία μας τιμά την μνήμη του Αγίου Χριστοφόρου του Μεγαλομάρτυρα. Σήμερα στο πρόγραμμά μας θα αφαιριώσουμε μερικές σκέψεις από τη ζωή του. Ο Μεγαλομάρτυρας Χριστόφορος έζησε στα χρόνια του Αυτοκράτορα Δεκίου. Το παρουσιαστικό του φαίνεται ότι ήταν υπερβολικά άσχημο, διότι άνοικε σε φυλή ανθρωποφάγων. Συνελήφθη όμως εχμάλωτος από τους Ρωμαίους και επειδή κατά βάθος είχε αγαθή προαίρεση, ο άγριος εκείνος δεν άργησε να αναδειχτεί ανθρωπινότερος από τους πολιτισμένους, αλλά και αιμοδιψής του τότε κυρίως του. Ο Ρέπροβος, έτσι ονομαζόταν ο εχμάλωτος άγριος, δέχτηκε τη χριστιανική διδασκαλία, βαπτίστηκε και μετονομάστηκε Χριστόφορος. Κάποια μέρα λοιπόν είδε χριστιανούς που τους κακοποιούσαν οι δολολάτρες. Αγανακτισμένος έκανε αυστηρές παρατηρήσεις προς αυτούς. Μετά βίας διέφυγε τη σύλληψη, χάρη στο γιγαντιαίο και ρωμαλαίο αναστημά του, που προκάλεσε φόβο στους κακοποιούς. Τότε οι άλλοι χριστιανοί τον συμβούλεψαν να φύγει σε ακατοίκητα μέρη, διότι αργότερα οι δολολάτρες σίγουρα θα τον συνέλαμβαν. Πράγματι, η καταγγελία έγινε και ένα απόσπασμα στρατιωτών ξεκίνησε να τον βρει και να τον συλλάβει. Μετά από πολλές μέρες, αποκαμωμένοι και νηστικοί τον βρήκαν. Επειδή όμως δια της προσευχής κατάφερε με ένα ξεροκόμματο ψωμιού να χορτάσει όλους τους στρατιώτες, κατόρθωσε και τους έκανε όλους χριστιανούς. Αργότερα ο Χριστόφορος έπεσε στα χέρια του Δεκίου, όπου μετά από σκληρά βασανιστήρια τον αποκεφάλισε. Έτσι, ο άλλοτε άγριος στη μορφή, με την πίστη του στο Χριστό, ανυψώθηκε σε Άγιο και Μεγαλομάρτυρα.